Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα σας, να είστε καλά. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μας βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ερώτημα που μου έχετε κάνει πολύ καιρό. Προσπαθούσα να μαζέψω στοιχεία για να μπορώ να μιλήσω. Και έτσι έφτασα σήμερα να μπορούμε να μιλήσουμε για την επιχειρηματική ή αλλιώς επαγγελματική μελισσοκομεία στην Ελλάδα το 2018. Γιατί αλλιώς θα ήταν τα νούμερα πριν 10 χρόνια, αλλιώς είναι τα νούμερα σήμερα. Αυτό το βίντεο έχει πολλές λεπτομέρειες, θα σας συνιστούσα να κρατήσετε σημειώσεις ή αλλιώς να το ξαναδείτε και να το ξαναδείτε, γιατί πολλά από αυτά τα οποία θα πω χρειάζονται ανάλυση και θα πρέπει να μπορείτε να τα ξαναβλέπετε όσο θα περνάει ο καιρός. Λοιπόν, αρχικά το πιο σημαντικό για να κάνουμε την επιχειρηματική ή επαγγελματική μελισσοκομεία είναι δύο πράγματα. Είναι η αγάπη μας για τη μέλισσα και η έλλειψη αλλεργίας. Πρέπει να έχουμε και τα δύο, διότι διαφορετικά είτε οι μέλισσες θα μας πετάξουν έξω με τον τρόπο που ξέρουν, διότι είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, είτε θα πάθουμε κάποιο αλλεργικό σοκ και μπορεί να πεθάνουμε. Άρα θα πρέπει αυτά τα δύο να τα έχουμε ερευνήσει πριν. Αν έχουμε μικρή αλλεργία παρόλα αυτά δεν πειράζει. Έχω φίλους που την ξεπέρασαν με τα χρόνια που ήταν λίγο αλλεργικοί και σιγά σιγά με τα τσιμπήματα γίνανε καλύτεροι. Λοιπόν, τώρα να μιλήσουμε λίγο με νούμερα. Από ότι τα στοιχεία που μάζεψα εγώ λέει ότι στην Ελλάδα επιχειρηματικά απασχολούνται 23.000 μελισσοκόμοι. Όμως από αυτούς οι 2.000 το έχουν ως κύρια απασχόληση ή κύρια δραστηριότητα και 21.000 άτομα το έχουν ως δευτερεύουσα. Αυτό το νούμερο εγώ δεν το θεωρώ ότι είναι τυχαίο. Θεωρώ ότι υπάρχει συγκεκριμένος λόγος για τον οποίο οι περισσότεροι το έχουν ως δευτερεύουσα δραστηριότητα, διότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά και απαιτεί πολύ μεγάλο κεφάλαιο και πολλά χρόνια για να μπορέσεις να συντηρήσεις την οικογένειά σου. Δύο πηγές τις οποίες χρησιμοποίησα για να σας μιλήσω συν την εμπειρία μου είναι το βιβλίο του Νικολαίδη «Οι σύγχρονες μεθόδοι εντατικής εκμετάλλευσης» και το βιβλίο του κυρίου Λιάκου «Επιχειρηματική μελισσοκομεία». Και τα δύο είναι πολύ αξιόλογα βιβλία, τα έχω διαβάσει, πρέπει να τα διαβάσετε κι εσείς διότι είναι καλή και η θεωρία αλλά και η πράξη. Θα πρέπει λοιπόν να διαβάσετε κάποια βιβλία, ίσως να παρακολουθήσετε και κάποια σεμινάρια και με την πρακτική με τα χρόνια για να φτάσετε σε ένα σημείο το οποίο θέλετε. Λοιπόν, από ό,τι λέει ο κύριος Νικολαίδης, αν θυμάμαι καλά, για να μπορέσουμε να συντηρήσουμε την οικογένειά μας χρειαζόμαστε 700 παραγωγικά μελίσια. Επίσης, λέει ότι αν θέλουμε να γίνουμε πλούσιοι, καλό θα είναι να αγοράσουμε ένα καράβι και όχι ένα μελίσι. Άρα λοιπόν να μην περιμένετε, όπως και εγώ δεν περιμένω, να γίνουμε πλούσιοι από τη μελισσοκομεία. Μπορούμε όμως να έχουμε ένα αξιοπρεπές και καλό εισόδημα για να ζήσουμε και εμάς και την οικογένειά μας. Για να τα κάνουμε αυτά όμως θα πρέπει να ξοδέψουμε ένα σημαντικό κεφάλαιο και σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου γύρω στα 11 με 12 χρόνια από τη ζωή μας. Για να δούμε όμως τους υπολογισμούς και να δούμε αν είμαστε μέσα. Λοιπόν, τα νούμερα. Θα χρειαστούμε λοιπόν 700 παραγωγικά μελίσια, θα χρειαστούμε 700 διπλές κυψέλες αλλά και 700 μονές για την επόμενη χρονιά, διότι όταν κάνουμε εντατική εκμετάλλευση, τουλάχιστον το 50% των μελισσιών μας χάνεται στον πρώτο χρόνο. Για να μην πω ότι είναι και μεγαλύτερο το νούμερο, εάν αποφασίσουμε να δουλέψουμε πολύ εντατικά. Αν λοιπόν αγοράσουμε 700 διπλές κυψέλες, θα χρειαστούμε, εάν πούμε ότι μία κάνει 35 ευρώ, θα χρειαστούμε γύρω στους 25.000 ευρώ. Επίσης, οι κυψέλες έρχονται με κάποια αξεσουάρ, όπως τροφοδότες, διαφράγματα, γυροπαγίδες κλπ, τα οποία στοιχίζουν 20 ευρώ στην κάθε κυψέλη. Άρα έχουμε ακόμα 14.000 ευρώ ένα αρχικό κόστος. Επίσης, οι 700 μονές κυψέλες που θα πρέπει να έχουμε για να έχουμε τις παραφιάδες της επόμενης χρονιάς θα μας στοιχίσουν γύρω στα 40 ευρώ η μία, περίπου 28.000 ευρώ. Και γιατί 40 ευρώ, διότι και αυτές χρειάζονται τα αξεσουάρ τους. Πάμε τώρα. Για να χτίσουμε τις κερήθρες για 700 μελίσια σημαίνει ότι θα χρειαστούμε 700 επί 30 που είναι στο 20 και άλλες 10 στο μικρό. Άρα 700 επί 30 και περίπου 85 cents κάνει μια κερίθρα. Άρα θα χρειαστούμε και 18.000 ευρώ για να χτίσουμε αυτές τις κερίθρες. Σύνολο λοιπόν, αυτά τα νούμερα αρχικά είναι στις 85.000 ευρώ. Επίσης, θα πρέπει να αγοράσουμε τα πρώτα μας μελίσσα από κάποιον άλλο μελισσοκόμο. Τα πρώτα λέω και δεν συνιστώ να αγοράσετε όλοι σας τη μελισσοκομική μονάδα από κάποιο μελισσοκόμο, διότι αυτό είναι μια καταστροφή. Θα πρέπει λοιπόν να αγοράσετε με 3 ή με 5.000 ευρώ κάποια μελίσια από έναν μελισσοκόμο για να μπορέσετε να ξεκινήσετε την δραστηριότητά σας. Σας συμβουλεύω, αν ποτέ αποφασίσετε να πάρετε δάνειο, να μην πάρετε ποτέ δάνειο για να αγοράσετε μέλισσες, διότι οι μέλισσες
σήμερα ζουν και αύριο πεθαίνουν. Και εσείς θα μείνετε με το χρέος, ενώ οι μέλισσες θα έχουν πεθάνει. Μπορείτε όμως ίσως να δανειζόσασταν για να αγοράσετε τον εξοπλισμό σας, τον οποίο σε περίπτωση που δεν τα καταφέρετε μπορείτε να τον πουλήσετε, ναι μεν σε μια χαμηλότερη τιμή, αλλά τουλάχιστον μπορείτε να τον πουλήσετε, ενώ οι μέλισσες, εάν χαθούν, χαθήκανε. Θα χρειαστείτε ένα φορτηγό, το οποίο εγώ βάζω μια φτηνή τιμή 10.000 ευρώ. Θα χρειαστείτε επίσης μέλιτο-εξαγωγέα. Βάζω μια τιμή 3.000 ευρώ, διότι όταν θα κάνεις μια μεγάλη μονάδα και το 3 χαμηλό είναι. Πάγκο για απολεπισμό, ένα βαρέλι για να λιώνετε το κερί. Αναδευτήρα είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, διότι πολλά μέλια χρειάζονται ανάδευση, διότι δεν τυχαίνει να βγάζουμε πάντα αμιγώς μέλια, τυχαίνει να βγάζουμε 2 μέλια μαζί και θα πρέπει αυτά να αναδευτούν για να γίνει ένα χαρμάνι σωστό. Θα χρειαστείτε μια παραφινιέρα για να μπορέσετε να κάνετε γρήγορα το βάψιμο των κυψελών σας. Θα χρειαστείτε ένα μηχάνημα για να καθαρίζετε τη γύρι. Θα χρειαστείτε έναν ηλιακό θερμοσύφωνα ή κάποιο boiler για να μπορείτε να ζεσταίνετε για να φτιάχνετε τις τροφές σας. Θα χρειαστείτε διάφορα εργαλεία όπως τρυπάνια και διάφορα άλλα, μάσκες, υλικά κλπ. Αυτά στοιχίζουν όλα μαζί περίπου στις 15.000 ευρώ. Δεν σας έχω βάλει μέσα στο κόστος ζυμωτήριο, αν και θα έπρεπε, και το κόστος θα ανέβαινε ακόμα 5 με 7.000 ευρώ, γιατί θα χρειαστείτε και μήλο ζάχαρης. Αυτό όμως θα έλεγα ότι θα το βλέπατε πιο μετά, διότι οι μελισσοτροφές είναι φτηνές σήμερα και μπορείτε να τις προμηθευτείτε από κάποια εταιρεία μέχρι ότου να φτάσετε στο βήμα να έχετε το δικό σας ζυμωτήριο. Το σύνολο λοιπόν της αρχικής μας επένδυσης κυμαίνεται περίπου στις 115.000 ευρώ. Δεν ξέρω, για κάποιους μπορεί να ακούγονται λίγα, για κάποιους μπορεί να ακούγονται πολλά. Πάντως αυτή είναι η πραγματικότητα έτσι όπως την έχω υπολογίσει εγώ. Επίσης, εκτός από τα χρήματα, θα χρειαστείτε και μία αποθήκη. Η αποθήκη πρέπει να είναι τουλάχιστον 1 τετραγωνικό μέτρο αναμελήσει, όπως μας λέει και στα βίντεο του ο Δημήτρης ο Γκλαβάς. Γιατί? Διότι κάθε μελίσι είτε θα αποθηκεύσετε το μέλι του, είτε θα αποθηκεύσετε τα αξεσουάρ του, είτε όταν πεθάνει θα αποθηκεύσετε την κυψέλη του. Πάντως κάθε μελίσι σας τρώει 1 τετραγωνικό μέτρο από την αποθήκη σας και αυτό πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη σας. Αν η αποθήκη σας βέβαια είναι ιδιόκτητη, γλιτώνετε αυτό το έξοδο. Αν είναι ενοικιαζόμενη, ξεκινάτε από την πρώτη μέρα με ένα σημαντικό έξοδο. Πάμε τώρα. Το πιο ακριβό κομμάτι όμως στη μελισσοκομεία δεν είναι η επένδυση ίδια. Είναι ο χρόνος που θα φάτε μέχρι να καταφέρετε να γίνετε επαγγελματίες μελισσοκόμοι. Εγώ έχω υπολογίσει ότι αυτός ο χρόνος είναι τουλάχιστον 5 χρόνια προσωπικής εργασίας, στην οποία δεν θα παίρνετε αποζημίωση. Διότι είτε το κάνετε εσείς, είτε βάλετε κάποιον άλλο να το κάνετε, είτε θα χάσετε εσείς αυτά τα χρήματα, είτε θα τα δώσετε σε κάποιον άλλο να τα κάνει. Έχω υπολογίσει τουλάχιστον ένα minimum, ένα εισόδημα 1.000 ευρώ το μήνα, δηλαδή ο μισθός σας, ας πούμε, να ήταν 1.000 ευρώ το μήνα, άρα στα 5 χρόνια θα φάτε περίπου 60.000 ευρώ, είτε δουλεύοντας κάπου αλλού τόσο σκληρά θα παίρνατε 1.000 ευρώ, είτε δεν θα τα πάρετε, άρα λοιπόν αυτά τα χρήματα τα υπολογίζουμε ότι τα χάνετε. Επίσης θέλω να σας πω ότι σε αυτά τα 5 χρόνια θα υπάρξουν και λάθη, τα οποία λάθη δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνετε, όλοι κάνουμε κάθε χρόνο ένα σημαντικό λάθος, το οποίο δεν πρέπει να ξανακάνουμε την επόμενη χρονιά. Αυτά τα λάθη στοιχίζουν και θα πρέπει, επειδή θα τα κάνετε όλοι και είναι σίγουρο δεν υπάρχει κάποιος που δεν τα έκανε, θα πρέπει να τα υπολογίσετε ως έξοδα. Θα έχετε μεταφορές, πολλές, αν κάνετε νομαδική μελισσοκομεία, καθώς και τροφές για τα μελίσια. Αυτά λοιπόν τα έχω υπολογίσει: καύσιμα, διόδια, σέρβις, ρεύμα αποθήκης, πυροσφραγίδα, τέλη κυκλοφορίας, ασφάλειας κλπ. Γύρω στα 15.000 ευρώ το χρόνο. Και επίσης θα χρειαστείτε τις τροφές για τα μελίσια περίπου στις 10.000 ευρώ το χρόνο για να χτίζουν και να αναπτυχθούν, να σας φτιάξουν και τις κερήθρες τις οποίες θα χρειαστείτε. Και ακόμα θα χρειαστείτε για τα 5 χρόνια κάθε χρόνο 10.000 ευρώ να αγοράζετε σε βασίλισσες. Και μη μου πείτε ότι θα τις φτιάξετε. Είναι αδύνατον όταν ξεκινάτε και θέλετε να γίνετε μελισσοκόμος να ξέρετε να φτιάχνετε και βασίλισσες. Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο χρειάζεται και άλλα κεφάλαια και άλλες επενδύσεις και άλλες γνώσεις, τις οποίες θα τις αποκτήσετε αφού περάσετε τα 10 ή τα 12 χρόνια που θα χτίζετε τα μελίσια σας. Αυτό λοιπόν, έτσι όπως τα έχω υπολογίσει, σαν σύνολο θα σας ακουστεί πολύ μεγάλο, είναι 235.000 ευρώ στα 5 χρόνια. Άρα λοιπόν, αν προσθέσουμε τις 235.000 ευρώ στα 5 χρόνια που θα πληρώσετε, συν τα 115.000 ευρώ
της αρχικής επένδυσης, φτάνουμε στη συνολική επένδυση στην πενταετία της 350.000 ευρώ. Το νούμερο είναι τεράστιο και γι' αυτό έχω πει και το ξαναλέω ότι όταν αποφασίζουμε να αφιερωθούμε στη μελίσσα, σημαίνει ότι θα αφιερώσουμε ένα τεράστιο ποσό από τη ζωή μας, αλλά και από το χρόνο μας. Θα πρέπει λοιπόν, και έτσι λοιπόν δεν είναι τυχαίο το ότι μόνο 2.000 καταφέρνουν από τους 23.000 να γίνουν επαγγελματίες μελισσοκόμοι, διότι οι περισσότεροι στην πορεία βλέπουν ότι δεν μπορεί να είναι εφικτό αυτό, να ζήσουν την οικογένειά τους από τα μελίσια, εκτός αν βρουν αυτό το κεφάλαιο. Ή εκτός αν με πολύ σκληρή δουλειά φτάσουν εκεί, διότι σήμερα είναι 23, μπορεί κάθε μέρα κάποιοι να προσπεράσαν αυτό το σημείο και να γίνανε επαγγελματίες μελισσοκόμοι. Λοιπόν, τώρα ας δούμε, αφού ξοδέψουμε αυτά τα χρήματα και χρόνια, τι θα γίνει μετά. Λέγεται λοιπόν στην Ελλάδα, λέγεται ότι η παραγωγή είναι γύρω στα 8 με 10 κιλά το χρόνο. Εγώ διαφωνώ, θεωρώ ότι είναι μεταξύ 20 και 30 κιλά ανά κυψέλη. Μιλάμε για νομαδική μελισσοκομεία με τα τελευταία χρόνια, διότι περνάει και κρίση μελισσοκομεία, ενώ ότι οι παραγωγές δεν είναι οι ίδιες όπως ήταν πριν πολλά χρόνια πίσω. Λέω λοιπόν ότι ας πάρουμε μία μέση τιμή ότι θα παράγεται 25 κιλά μέλι το χρόνο ανά κυψέλη. Επί 700 παραγωγικές που θα έχετε σημαίνει 17,5 τόνους το χρόνο. Αν όλα βέβαια πάνε καλά. Και θα βάλουμε και μία μέση τιμή χοντρικής. Δεν θα μιλήσουμε για τη λιανική, δεν θα μιλήσουμε γιατί είναι άλλη επιστήμη το να μιλήσουμε πώς θα πουλήσουμε το μέλι και είναι και εντελώς διαφορετική δουλειά. Διότι εκεί περιέχει marketing, περιέχει άλλα πράγματα τα οποία δεν είναι επί του παρόντος σε αυτό το βίντεο. Αν λοιπόν βάλουμε μία μέση τιμή χοντρικής 4 ευρώ το κιλό, θα μπορείτε να μαζέψετε από τον 5ο χρόνο και μετά 87.500 ευρώ το χρόνο σαν εισόδημα και κάποια άλλα πρόσθετα εισοδήματα τα οποία θα είναι από τη γύρι, από το κερί, από μελίσια που μπορεί να πουλάτε, από την πρόπολη και γενικώς από όλα αυτά τα μικρά πράγματα που έχει η μελισσοκομεία. Αλλά ας πούμε ότι το εισόδημά μας θα είναι 87.500 το χρόνο. Έχουμε πει λοιπόν ότι έχουμε έξοδα μεταφοράς 15, τροφές για τα μελίσια 10 και αγορά βασιλισσών 10. Μας μένει ένα καθαρό ποσό 52.500 ευρώ το χρόνο. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι αν διαιρέσουμε τις 350.000 ευρώ που δώσαμε για τις 52.500, ότι θα χρειαστούμε ακόμα περίπου 6,5 χρόνια. Άρα λοιπόν 5 χρόνια που μας πήρε να το χτίσουμε και 6,5 χρόνια για να κάνουμε την απόσβεσή μας, θα μας πάει γύρω στα 11,5 με 12 χρόνια. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι η επαγγελματική μελισσοκομεία είναι μια απόφαση που θα φάει από τη ζωή σας 11 με 12 χρόνια και δεν θα μπορείτε να κάνετε πίσω. Άρα λοιπόν όσοι σκέφτεστε σοβαρά να ασχοληθείτε με τη μελισσοκομεία, θα πρέπει να γνωρίζετε αυτές τις μικρές λεπτομέρειες, διότι οι περισσότεροι τα παρατάνε πριν κλείσουν καν την πενταετία. Θα πρέπει λοιπόν να έχετε ένα ημερολόγιο στο οποίο να μετράτε τις μέρες και τις ώρες μέχρι να φτάσετε στο σημείο. Θα πρέπει λοιπόν να είσαστε επίσης διατεθειμένοι για μια εργασία άνευ αποδοχών για 5 χρόνια περίπου. Δηλαδή θα είναι μια πορεία στην οποία μόνο θα δίνετε και λίγο θα παίρνετε. Είπα ότι κάθε χρόνο θα κάνετε ένα σοβαρό λάθος και βέβαια θα υπάρχουν και αυξομοιώσεις στις παραγωγές. Δεν μπορεί να είναι κάθε χρονιά ίδια. Μπορεί μια χρονιά να πάει πολύ καλύτερα από την άλλη και μπορεί άλλη χρονιά να πάει πολύ χειρότερα από την προηγούμενη. Ο χρόνος που θα σπαταλάτε πάνω από τα μελίσια σας, εάν είσαστε επαγγελματίες μελισσοκόμοι, θα είναι γύρω στους 3 με 4 μήνες το χρόνο και τον υπόλοιπο χρόνο θα τον σπαταλάτε σε εργασίες που θα κάνετε μέσα στην αποθήκη σας. Συρμάτωμα, ξεμέλιασμα, πλυσίματα, τακτοποίηση κλπ. Εάν καταφέρετε λοιπόν να περάσετε αυτή την πενταετία, την πρώτη, και να έχετε μπροστά σας τα υπόλοιπα 6 χρόνια, τότε στα 5 χρόνια θα αρχίσετε να παίρνετε τα πρώτα σας εισοδήματα. Έτσι λοιπόν και η αισιοδοξία θα αρχίσει να έρχεται μετά τα 5 χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να είσαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι αν αποφασίσετε να ασχοληθείτε επαγγελματικά με αυτό. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι προσέγγισης του θέματος εκτός του δικού μου. Αυτός είναι ο δικός μου τρόπος προσέγγισης, όπως είδα την επαγγελματική μελισσοκομεία και όπως τη βλέπω σήμερα στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι ήμουν αρκετά αντικειμενικός με τα νούμερα, δεν ήμουν ούτε φουσκωμένος αλλά ούτε και πολύ μειωμένος. Δεν θέλω να στεναχωρήσω κανέναν, θέλω να είμαι αντικειμενικός, διότι ούτε θέλω να απογοητεύσω κάποιο παιδί, διότι παράλληλα οι 21.000 το κάνουν σαν δευτερεύουσα δραστηριότητα. Θα σας έλεγα ότι και εμένα
είναι δευτερεύουσα δραστηριότητα ακόμα. Δεν ζω την οικογένειά μου από αυτό, διότι και εγώ μόλις τώρα έκλεισα την πενταετία, είμαι στην εξαετία. Άρα λοιπόν έχω και εγώ ακόμα μπροστά μου 5 με 6 χρόνια τουλάχιστον για να φέρω αυτά τα οποία λέω. Θέλω να ξέρετε ότι μπορείτε να πάτε σε οποιοδήποτε νούμερο. Απλά ήθελα να σας παρουσιάσω το νούμερο που σας κάνει επαγγελματίες. Έτσι, είναι μια δουλειά η οποία σας δίνει μεγάλη ευελιξία ελευθερίας. Γι' αυτό και εγώ την αγαπώ αυτή τη δουλειά. Είμαστε ελεύθεροι, εκτός της Άνοιξης που τρέχουμε σαν παλαβή. Όλες τις άλλες περιόδους είμαστε ελεύθεροι το πότε θα πάμε στα μελίσια. Μπορούμε να ορίσουμε εμείς το πρόγραμμα των επισκέψεων. Μπορούμε να ορίσουμε εμείς τη στρατηγική που θα δουλέψουμε τα μελίσια και αυτό μας δίνει μια ελευθερία σε μεγάλο βαθμό και είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης θα ήθελα να σας πω ότι η βασιλοτροφία, η οποία θα έρθει αργότερα, θα είναι για σας ένα έξτρα εισόδημα, το οποίο όμως θα πρέπει να κάνετε μια επένδυση και πάλι όπως ξοδέψατε τα χρόνια σας για να μάθετε τη μελισσοκομεία, θα ξοδέψετε και άλλα λίγα χρόνια για να μάθετε τη βασιλοτροφία. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας αρέσουν τα βίντεο μας, γράφεστε. Ήταν ένα ερώτημα που μου είχατε κάνει πολύ καιρό, ήθελα να σας το απαντήσω. Όπως σας είπα, δεν θέλω να απογοητεύσω, αντίθετα θέλω να βάλω τα πράγματα σε μια αντικειμενικότητα, διότι δεν μου αρέσει να βλέπω νέους ανθρώπους να ξεκινάνε και να απογοητεύονται. Είναι καλό να ξεκινάμε σαν μια συμπληρωματική δραστηριότητα και να καταλήξουμε επαγγελματικά. Αλλά όχι να ονειροπολούμε ότι ξεκινώντας μέσα σε 1, σε 2 ή σε 3 χρόνια θα έχουμε κατακτήσει τον κόσμο της μελισσοκομείας. Είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα και θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε σε επόμενο βίντεο. Καλημέρα σας.